Αυτό το ρολό λιώνει στο στόμα και μυρίζει φθινόπωρο. Το κρύο απογευματάκι είναι το τέλειο συνοδευτικό για το ρόφημα ή τον καφέ σου. Ξεφλουδίζουμε πρώτα τα μήλα μας, έπειτα τα κόβουμε σε κομμάτια και αφαιρούμε το κοτσάνι τους και τα βάζουμε μέσα σε ένα μπολ με νερό και λίγο χυμό λεμονιού. Αφού καθαρίσουμε όλα τα μήλα, τα τρίβουμε στο τρίφτη και τα μεταφέρουμε σε ένα μεγάλο τηγάνι. Ρίχνουμε χυμό λεμονιού, τη ζάχαρη, αρωματίζουμε με την κανέλα και το γαρίφαλο. Βάζουμε και σταφίδες, αν είναι πολύ μεγάλες τις κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια. Ρίχνουμε και χοντροκομμένα καρύδια, ανοίγουμε τη φωτιά μας σε μέτρια ένταση, ανακατεύουμε και τα αφήνουμε μέχρι να μαλακώσουν και να εξατμιστούν όλα τα υγρά τους. Βγάζουμε το σκεύος από την αστεία και αφήνουμε τη γέμιση να κρυώσει. Έπειτα σε ένα άλλο μπολ ρίχνουμε τα αυγά μας, τα χτυπάμε πρώτα καλά να φρατέψουν. Προσθέτουμε τη ζάχαρη, τη βανίλια, τα ανακατεύουμε και ρίχνουμε την υπόλοιπη ζάχαρη σε δόσεις. Ενώνουμε το baking powder με το αλεύρι, τα ρίχνουμε σε δόσεις στο μείγμα, ένα λάξ με το γάλα, ξεκινώντας και τελειώνοντας πάντα με τα άλευρα. Βάζουμε στο ταψί μας αντικολλητικό χαρτί και απλώνουμε πάνω πρώτα τη γέμιση των μήλων. Ισιώνουμε καλά να καλύψει και όλη την επιφάνεια. Θα γίνει μια λεπτή στρώση. Έπειτα ρίχνουμε και το μείγμα του κέικ. Και είναι έτοιμο, το βάζουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις για 25 με 30 λεπτά. Αφού βγει το αφήνουμε 10 λεπτά να κρυώσει, έπειτα τον αποδογυρίζουμε σε ένα άλλο αντικολλητικό χαρτί και όσο είναι ζεστό ξεκινάμε και το τυλίγουμε κατά μήκος της μεγάλης πλευράς. Το αφήνουμε έτσι πρώτα να κρυώσει πολύ καλά, έπειτα αφαιρούμε το αντικολλητικό χαρτί, πασπαλίζουμε με την άχνη και αυτό ήταν. Είναι έτοιμο για να το κόψουμε σε κομμάτια και να το σερβίρουμε.
ένα φανταστικό ρολό με μήλο, φθινοπορεινό, με όλα τα αρώματα και το μήλο μέσα γλυκό. Το παντεσπάνι είναι πολύ ζουμερό, σαν σιροπιαστό, παρότι δεν είναι σιροπιαστό. Βγαίνει και πολλά κομμάτια, επομένως αν έχετε και κόσμο στο σπίτι σίγουρα συμφέρει. Ελπίζω να το απολαύσετε. Όπως πάντα τα υλικά και την εκτέλεση θα τα βρείτε στο pax.gr. Σας έχω τα υλικά και κάτω στο κουτί της περιγραφής και το link της συνταγής. Όλα θα τα βρείτε στο κουτί της περιγραφής κάτω από το βίντεο. Επομένως τσεκάρετε το. Αν σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να μου αφήσετε το σχόλιο σας, μια καρδούλα ή κάτι άλλο που θέλετε να μου πείτε και εμείς θα τα πούμε σε μια επόμενη συνταγή. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να τρώτε καλύτερα!